Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα σταθερό κονταροπρίωνο βενζίνης της εταιρείας Visco, το μοντέλο VC256PS EVO. Τα κονταροπρίωνα τα συναντάμε συνήθως είτε με σταθερό μήκος, είτε πτυσσόμενα, τηλεσκοπικά δηλαδή, όπου έχουν τη δυνατότητα να αυξομειώνουν το μήκος τους, είτε σπαστά, δηλαδή να αποτελούνται από δύο μέρη, όπου τα ενώνουμε και έχουμε πάλι ένα σταθερό μήκος. Το σημερινό κονταροπρίωνο που θα σας παρουσιάσω, όπως είπα, έχει σταθερό μήκος και αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει είναι το χαμηλό του βάρος και το πολύ καλό ζύγισμα που έχει, όπου πραγματικά είναι πολύ ξεκούραστο όταν το χρησιμοποιούμε. Ας περάσουμε όμως πρώτα να δούμε τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Διαθέτει έναν δίχρονο κινητήρα Euro 5, είναι 25,4 κυβικά και έχει σχή ένα ύπο. Το συνολικό μήκος του κονταροπρίωνου είναι 2 μέτρα και 35 εκατοστά. Η διάμετρος της σωλήνας είναι 26 χιλιοστά και έχει πάχος 2 χιλιοστά. Η λάμα που χρησιμοποιεί είναι τύπου Karmic με γρανάζι, έχει μήκος 25 εκατοστά και η αλυσίδα έχει βήμα 1 τέταρτο και πάχος οδηγού 1,1 χιλιοστά και έχει 56 οδηγούς. Η χωρητικότητα του οχείου καυσίμου είναι στα 600 ml. Το βάρος του κονταροπρίωνου είναι 5 κιλά και 700 γραμμάρια. Έχοντας πλέον αναφέρει και τα τεχνικά χρηστικά του κονταροπρίωνου, από τα τεχνικά του χαρακτηριστικά και μόνο, καταλαβαίνουμε ότι είναι μια πολύ προσεγμένη κατασκευή όσο αφορά τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει σίγουρα είναι το χαμηλό του βάρος, αλλά και ο συνδυασμός της λάμας και της αλυσίδας που έχει χρησιμοποιηθεί, όπου είπαμε είναι τύπου carving και η αλυσίδα έχει βήμα 1 τέταρτο και πάχος οδηγού 1,1 χιλιοστά, που είναι ό,τι καλύτερο για να κάνουμε πολύ εύκολα κοψίματα σε δύσκολα σημεία. Οπότε, ας πάμε να κάνουμε και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να δοκιμάσουμε το κονταροπρίωνο και να δούμε τις δυνατότητες του. Πάμε!
έχοντας πλέον ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Σίγουρα θα αναφερθώ στο χαμηλό βάρος κονδυλοπρίωνου, σε συνδυασμό όμως με το εξαιρετικό ζύγισμα που έχει, το κάνει να είναι πάρα πολύ εύκολο και ξεκούραστο στη χρήση του. Το μήκος, όπως είπαμε, είναι 2 μέτρα και 35 εκατοστά, όπου σε συνδυασμό με την λάμα τύπου carving που χρησιμοποιεί, μπορούμε και κάνουμε στοχευμένα κοψίματα σε μεγάλο ύψος. Ίσως κάποιοι σχολιάσουν το χαμηλό κυβισμό και υποδύναμη που έχει το συγκεκριμένο κονδυλοπρίωνο, αλλά όπως είδατε και στις δοκιμές, μπορεί και κάνει κοψίματα ακόμα και σε μεγάλου διαμέτρου ξύλα. Προφανώς μου άρεσε ότι είναι, όπως είπα, πολύ εύκολο στη χρήση του, έχει χαμηλή κατανάλωση και θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή λύση για το κλάδεμα μιας δεντρογαλλιέργειας. Όλα τα μηχανήματα της εταιρείας Visco φημίζονται για την εξαιρετική ποιότητα κατασκευής τους σε συνδυασμό με τις πολύ χαμηλές τιμές τους. Έτσι λοιπόν και το σημερινό κονδυλοπρίωνο, το μοντέλο Visco VC256PS EVO, θα το βρούμε στην τιμή των 209 ευρώ σε κάποια από τα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Visco Parts. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε ένα εξαιρετικό κονδυλοπρίωνο βενζίνης με σταθερό μήκος από την εταιρεία Visco. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει σε σχέση με τα υπόλοιπα είναι το χαμηλό του βάρος, το εξαιρετικό ζύγισμα που έχει και η χαμηλή του τιμή. Σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Visco Parts για την παροχώρηση του συγκεκριμένου κονδυλοπρίωνου για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε, κάτω δεξιά, πατάτε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι ώστε να ενημερώσετε για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!